Η startup Archer Aviation Inc. παρουσίασε τα μελλοντικά της ηλεκτρικά αεροσκάφη στο Λος Άντζελες, μία από τις πόλεις όπου αναμένεται ότι θα μεταφέρει πελάτες από και προς το αεροδρόμιο. Η εταιρεία, η οποία έχει την υποστήριξη της United Airlines, θα κυκλοφορήσει το ηλεκτρικό όχημα κατακόρυφης απογείωσης και προσγείωσης Maker. Το νέο υπτάμενο ταξί θα διανύει απόσταση 60 μιλίων και θα πετάει με 150 μίλια την ώρα όταν εισέλθει σε εμπορική υπηρεσία το 2024. Η εταιρεία σχεδιάζει να συμπεριλάβει στις πτήσεις της και την πόλη του Μαϊάμι. Τόσο οι αεροπορικές όσο και άλλες εταιρείες θεωρούν ότι τα ηλεκτρικά υπτάμενα οχήματα θα βοηθήσουν μελλοντικά στην αποσυμφόρηση της κυκλοφορίας και στη μείωση της παραγωγής διοξιδίου του άνθρακα. Η United Airlines Holdings Inc. έχει επενδύσει $20 εκατομμύρια στην Archer, η οποία δήλωσε τον Φεβρουάριο ότι σχεδιάζει να συγχωνευτεί με μια εταιρεία εξαγοράς ειδικού σκοπού. Αυτή η συμφωνία αποτίμησε την επιχείρηση στα $3,8 δισεκατομμύρια. Η United σχεδιάζει επίσης να αποκτήσει έως και 200 Makers από την Archer εάν το αεροσκάφος ανταποκρίνεται στις επιδόσεις και τις επιχειρησιακές της ανάγκες. Η κυκλοφορία του Maker πραγματοποιήθηκε την ίδια μέρα που η αντίπαλος της United, American Airlines Group Inc. δήλωσε ότι θα παραγγείλει 250 τετραθέσια ηλεκτρικά αεροσκάφη VA-X4 που αναπτύχθηκαν από τη Vertical Aerospace Group Ltd. Η American δήλωσε επίσης ότι έχει επενδύσει $25 εκατομμύρια στην Vertical. Ωστόσο, η ανάπτυξη του Maker αντιμετώπισε δυσκολίες λόγω δικαστικών διενέξεων. Η αντίπαλη εταιρεία Wisk Aero μήνυσε την Archer στο δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής τον Απρίλιο, κατηγορώντας τη για κλοπή της τεχνολογίας της. Η Wisk ισχυρίστηκε ότι πρώην υπάλληλοι της πήραν αρχεία και μυστικά σχέδια από την εταιρεία προτού εργαστούν για την Archer. Η εταιρεία Wisk Aero υποστηρίζεται από την Boeing και τον δισεκατομμυριούχο της Google Larry Page που κατέχει την Kitty Hawk Corporation. Την 1η Ιουνίου, η Archer υπέβαλε πρόταση αρνούμενη τους ισχυρισμούς της Wisk και ζήτησε από έναν δικαστή να απορρίψει την αγωγή.